παιδιά, είμαστε οι Three Sisters και σήμερα θα πάμε στο Jumbo. Πάμε! Παιδιά, φτάσαμε! Ξαναπάρουμε τα λεπτά. Δεν ξέρω, αλλά θα πάρουμε 2 ευρώ. Να βάλουμε ένα ευρώ. Δεν του πάρω. Τέλειο. Στο Παρίσι δεν είναι τέλειος πίνακας. Wow. Να δείτε κάτι ωραίο Εγώ αν έπαιρνα ένα θα ήταν το παπάκι. Εγώ το ψαράκι. Να δείτε κάτι ωραία, παιδιά. Εγώ το ψαράκι θα πάμε. Παιδιά, δείτε τι βρήκαμε. Τέλειο. Εμείς το πήραμε ένα τέτοιο από το Σέις, 100 ευρώ. Παιδιά, είμαι ο κύριος Γουρουνάκης. Παιδιά, δείτε τι βρήκα. Και τώρα θα πετάξω. Θέλω από το Brawl Stars. Και αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι από το Brawl Stars. Να. Αυτό και αυτό είναι από το Stumble Guys. Μάλιστα. Μα ο Harry Potter. Πού είναι τα γυλιά του? Δεν ξέρω. Όμως αυτή μ' αρέσει. Δεν θυμάμαι καν το όνομά της. Αλλά δεν πειράζει. Τι λένε στα χτομπούτα ξανά. Τι λες? Στα χτομπούτα. Η πεντάμορφη. Τη λένε πεντάμορφη. Ελένη, να πάλι πέρα λίγο. Τι λες? Σε πολύ αστεία. Πώς έγινες έτσι? Βοήθεια! Νόμιζα ότι μας είναι η Σόλια. Είναι Φέλη πήγε στο καρότσι μας. Και η καλή ροή. Κάτσε μην πέσεις. Κάτσε κάτω. Σε λίγο δεν θα χωράνε τα πράγματά μας. Ποτήρια Σούπερμαν. Κορίτσια, δείτε τι θα πάρουμε. Νάτσος, μπαλίτσες. Φαίνονται πολύ νόστιμα. Πάμε, ελάτε να το πάρουμε. Βάλτε το μέσα.